Άμε να σας δείξω λίγο τι έχω συνέχεια στη τσάντα μου εδώ και μία εβδομάδα. Το Libe Berry Crush, το οποίο χωράει κυριολεκτικά παντού. Σας το έδειξα ακριβώς πριν μία εβδομάδα και έστειλα μήνυμα στην iPerfumes και λέω πώς πήγαμε. Παιδιά, έγιναν πάνω από 1.300 παραγγελίες με το συγκεκριμένο άρωμα. Για την ακρίβεια, με το συγκεκριμένο set. Σας το είχα πει ότι θα είναι το αγαπημένο του καλοκαιριού και γενικότερα σας το είχα πει ότι θα είναι το αγαπημένο μου από όλα από εδώ και πέρα και είπαμε να κάνουμε μια επανάληψη του set με κωδικό έκπτωσης POPI15 για όσες δεν το προλάβατε. Είναι τεράστια χαρά μου και να με εμπιστεύεστε και να το παραγγέλνετε απευθείας μόνο και μόνο επειδή σας το έδειξα και επόμενη αμέσως χαρά μου είναι να αφήνω ικανοποιημένη μια εταιρεία η οποία με εμπιστεύεται, διότι πραγματικά η iPerfumes είναι μοναδική εταιρεία αρωμάτων που σας δείχνω, δεν σας έχω ξαναδείξει ποτέ καμία άλλη. Και γενικότερα έχω αποφασίσει από μόνη μου την αποκλειστικότητα με αυτήν εδώ την εταιρεία, γιατί την εμπιστεύομαι τόσο πολύ που δεν θα ήθελα να την μπλέξω μαζί με κάτι άλλο. Το με την iPerfumes είναι ότι πραγματικά έχει τις πιο χαμηλές τιμές της αγοράς σε αρώματα τύπου, δηλαδή θα βρεις ό,τι άρωμα έχεις στο μυαλό σου. Και έχει το πιο δυνατό ενισχυτικό που σημαίνει ότι βάζει πάρα πολύ έτσι άρωμα. Ακόμη και οι ακριβές εταιρείες δεν βάζουν τόσο άρωμα όσο βάζει η iPerfumes. Γι' αυτό έχει τόση διάρκεια. Δηλαδή ψεκάζεσαι μία φορά το πρωί και μυρίζεις μέχρι το βράδυ. Αλλά πάμε να σας μιλήσω για αυτό εδώ. Μοσχομυρίζει όσο τίποτα, είναι άκρος καλοκαιρινό. Μυρίζει με έτσι juicy berries, βανίλια, έχει μια αίσθηση clean, καθαρό, ταυτόχρονα όμως sexy και αφήνει αποτύπωμα. Δεν υπάρχει περίπτωση να το φορέσετε και να μην σας κάνουν κομπλιμέντο. Ειλικρινά από τη μέρα που ξεκίνησα να το φοράω, όλα τα κορίτσια στο μαγαζί, οι φίλες μου με ρωτάνε συνεχώς, ακόμη και οι πελάτησες όταν εργάζομαι. Για αρχή δες που το έχω φτάσει σε μία εβδομάδα. Δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ αυτό και είναι ήδη πάρα πολύ περιορισμένα τα set, γι' αυτό βγήκαν ξανά γιατί είχα τελειώσει. Είναι κρέμα σώματος και άρωμα μαζί, μπορείς να το πάρεις και ξεχωριστά στα 14€ και τα δύο με το κωδικό μου POPI15. Είναι πάρα πολύ βουτυρένια η κρέμα, τη βάζεις και μετά από πάνω αν θέλεις βάζεις και το άρωμα. Γενικότερα εγώ το κάνω τις περισσότερες φορές συνδυαστικά γιατί πραγματικά μυρίζει μπόμπα. Γενικότερα με τις ενυδατικές των ίδιων αρωμάτων έχετε το πιο top αποτέλεσμα. Από την πρώτη στιγμή που το έδειξα ήμουν σίγουρη. Πραγματικά με τα μάτια κλειστά ήμουν σίγουρη θα κάνει χαμό, γι' αυτό έστειλα και στην iPerfumes. Μου άρεσε τόσο πολύ που θεωρώ ότι το έδειξα ακριβώς όπως θα έπρεπε. Δεν θα μπορούσα να το δείξω και να το αποτυπώσω καλύτερα. Μοσχομυρίζει, είναι καθαρό και sexy ταυτόχρονα, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Και γενικότερα το λες λίγο πιο βαρύ ρε παιδάκι μου, δεν είναι πάρα πολύ γλυκό. Μυρίζει ρε παιδάκι μου sexiness. Δεν υπάρχει γυναίκα να με το λατρέψει, να το ξέρετε αυτό. Ακόμα και απ' έξω ρε παιδί μου το καπάκι, πάλι μυρίζει. Πολύ βασικό, όχι απλά το ότι είναι τόσο οικονομικό ρε παιδάκι μου που δεν παίρνεις γενικότερα αρώματα σε αυτές τις τιμές. Το πιο βασικό από όλα για μένα είναι ότι έχει τεράστια διάρκεια. Δηλαδή πραγματικά ψεκάζεσαι το πρωί και μέχρι το βράδυ μοσχομυρίζεις. Ασχέτως ότι εγώ έχω εθισμό με τα αρώματα και το έχω συνεχώς στη τσάντα μου. Ελπίζω να το πάρεις, βασικά ελπίζω να το προλάβεις γιατί την προηγούμενη φορά βγήκαν όλα sold out και αναμένω τις εντυπώσεις σου.